Στο 10ο λεπτό, έπειτα από κόρνερ του Predrag Djordjevic, άστοχο το σούτ από τον Στολτίδη, μπάλα μακριά από την εστία της Καλιθέας του Μπαρτζόκα. Η παλιά του Γεωργάτου εδώ, ο Κάς θα κερδίσει το πέναλτι από την ανατροπή στο 13 του Καρατζά. Ένα πέναλτι που μπορεί να αμφισβήτησαν οι γηπεδούχοι, αλλά όπως θα δούμε σε αυτή τη φάση και ενώ ετοιμάζεται ένα σουτάριο, Καρατζάς παίρνει τα πόδια του Κύπρου επιθετικού του Ολυμπιακού. Σουτάριο ο Τζόρτζεβιτς, ο Μπαρτζόκας καταλαβαίνει που θα πάει η μπάλα, απλώνει το σώμα του και αποκρούει, στέλνοντας την μπάλα σε κόρνερ. Η πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό χάνεται λοιπόν ξεκινώντας το παιχνίδι στο 13ο λεπτό από το κόρνερ στην συνέχεια του Τζόρτζεβιτς, κεφαλιά out από τον Ριβάλντο στο 15ο λεπτό. Φτάνουμε στο 30ο λεπτό, όπου σε αυτήν την φάση ο Τζόρτζεβιτς θα σεντράρει, θα γυρίσει παράλληλα ευκαιρία για τον Ριβάλντο που καθυστερεί, κάνει τις προσποιήσεις, θα σουτάρει πάνω στα σώματα και στην συνέχεια η μπάλα θα απομακρυνθεί. Μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό που είδαμε από τον Βραζιλιάνο. Σουτ φάουλ εδώ από τον Γεωργάτο απευθείας με τον Μπαρτζόκα να διώχνει την μπάλα, τον Γεωργίευ στην συνέχεια να απομακρύνει. Σε αυτήν την φάση μία από τις λιγοστές ευκαιρίες που είχε η Καλιθέα με τον Γκέκα στο πρώτο μέρος, με τον Νικοπολίδη να βγαίνει από τη μεγάλη περιοχή, να διώχνει την μπάλα με τα πόδια και στην συνέχεια να απομακρύνει. Ο Στολτίδης γεμίζει στη μεγάλη περιοχή. Εδώ ο Μπαρτζόκας δεν μπορεί να απομακρύνει την μπάλα. Ο Κώστας θα γυρίσει και σε αυτήν την φάση από το αυτογκόλ λίγο πριν το τέλος του πρώτου μέρους ο Γκέκας θα γυρίσει, θα μπλοκάρει ο Νικοπολίδης. Βρισκόμαστε 2 λεπτά πριν την ολοκλήρωση των πρώτων 45 λεπτών και φτάνουμε στο δεύτερο μέρος, όπου εδώ σε αυτήν την φάση ο Κάς θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Είχε σηκώσει το σημαίακι αρκετά νωρίς ο επόπτης σε αυτήν την περίπτωση. Δείτε όμως και πάλι ότι δεν φαίνεται να είναι σε θέση offside ο Κύπριος επιθετικός και αμέσως μετά σε αυτήν την φάση ο Γκέκας θα κερδίσει το πέναλτι στην ανατροπή από τον Αντώνη Νικοπολίδη έπειτα από το λάθος του Κοστούλα. Θα το μετατρέψει σε γκολ. Είναι ισοφάρι στο 52ο λεπτό για την Καλιθέα. Ένα φάουλ από τον Ριβάλντο, με δυσκολία θα διώξει κόρνερ ο Μπαρτζόκας. Βρισκόμαστε κοντά στα μισά του δευτέρου ημιχρόνου. Τακουνάκι για τον καφέ. Στην συνέχεια ο Ριβάλντο δεν μπορεί να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Θα απομακρυνθεί σε κόρνερ. Νέα κεφαλιά από τον Οκά που όμως δεν μπόρεσε να σημαδέψει σωστά. Το φάουλ από τον Ριβάλντο. Η μπάλα θα καταλήξει out. Μία από τις ευκαιρίες για την Καλιθέα με την κεφαλιά του Γκέκα. Δεν ανησυχεί όμως η πορεία της μπάλας στον Αντώνη Νικοπολίδη. Ο Ριβάλντο στην περιοχή της Καλιθέας θα σουτάρει άστοχα. Ο Ολυμπιακός συνεχίζει να πιέζει όλο και περισσότερο. Και δείτε εδώ η μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό με τον Ντακόλ να στέλνει την μπάλα απελπιστικά out. Ήταν σε πολύ καλή θέση ο νεαρός Βραζιλιάνος για να σκοράρει. Η αποβολή με δεύτερη κίτρινη κάρτα είχε αντικρίσει την πρώτη στο δεύτερο ημίχρονο, στο 50ο. Ο Ολυμπιακός επιμένει με όλες τις δυνάμεις. Πολλές φορές σχεδόν όλη η ομάδα βρισκόταν, όλη η ομάδα του Ολυμπιακού στην μεγάλη περιοχή της Καλιθέας. Καθυστερεί ο Ριβάλντο και δείτε εδώ εντυπωσιακά θα προτιμήσει με αυτό το ανάποδο το γυριστό σουτ κατά κάποιο τρόπο να απειλήσει την εστία του Μπαρτζόκα. Η μπάλα κατέληξε out. Και εδώ η μεγάλη ευκαιρία για τον Καστίγιο. Βρισκόμαστε στο 23ο λεπτό.